Ο κόσμος είναι γεμάτος μυστήρια. Κάποια εξηγούνται με την πάροδο του χρόνου, ενώ άλλα παραμένουν σκοτεινά και ανεξιχνίαστα. Το 2024 δεν αποτέλεσε εξαίρεση. Από μυστηριώδεις εξαφανίσεις και ανεξήγητα φαινόμενα μέχρι επιστημονικές ανακαλύψεις που άφησαν τους ειδικούς άφωνους. Μείνετε μαζί μας, γιατί στο κανάλι Ιστορίες που αξίζει να υποθούν ρίχνουμε φως στα 10 ανεξιχνίαστα μυστήρια που παρέμειναν άλυτα έως το 2024. Ο χάρτης του Piri Reis. Το 1929, κατά τη διάρκεια εργασιών στο παλάτι Τόπκαπη στην Κωνσταντινούπολη, ανακαλύφθηκε ένα εντυπωσιακό έβριμα. Ένας χάρτης του 1513, δημιουργημένος από τον Οθωμανό ναύαρχο και χαρτογράφο Piri Reis. Αυτός ο χάρτης απεικονίζει με εκπληκτική ακρίβεια τις ακτές της Ευρώπης, της Αφρικής και της Νότιας Αμερικής, σε μια εποχή που μεγάλο μέρος αυτών των περιοχών δεν είχε ακόμη εξερευνηθεί πλήρως. Το μεγαλύτερο μυστήριο όμως βρίσκεται στην απεικόνιση της Ανταρκτικής χωρίς πάγους, κάτι που είναι αδιανόητο, καθώς η Ήπειρος ανακαλύφθηκε επίσημα το 1820 και είναι καλυμμένη από πάγους εδώ και περίπου 6.000 χρόνια. Οι ειδικοί αναρωτιούνται πώς ο Piri Reis είχε πρόσβαση σε τόσο ακριβείς πληροφορίες. Μερικές θεωρίες προτείνουν ότι ο χάρτης βασίστηκε σε αρχαίους ελληνικούς ή αιγυπτιακούς χάρτες, ενώ άλλοι πιστεύουν ότι θα μπορούσε να είναι απόδειξη ενός προϊστορικού προηγμένου πολιτισμού που γνώριζε την ακριβή γεωγραφία της γης πριν από χιλιάδες χρόνια. Άλλοι, πιο τολμηροί, θεωρούν ότι μπορεί να σχετίζεται με επισκέψεις εξωγήινων ή με μια χαμένη ανθρώπινη γνώση που χάθηκε στο πέρασμα των αιώνων. Παρά τις αναλύσεις των ιστορικών και των επιστημόνων, το πώς χαρτογραφήθηκε η Ανταρκτική πριν από τόσους αιώνες και από ποιους παραμένει ένα μυστήριο που κανείς δεν έχει λύσει. Η πέτρα Κόχνο. Η πέτρα Κόχνο ανακαλύφθηκε το 1887 κοντά στο Clydebank της Σκωτίας από τον ιερέα James Harvey. Είναι μια γιγαντιαία επίπεδη πέτρα, μήκους περίπου 13 μέτρων, καλυμμένη με εκατοντάδες σπυροειδή σύμβολα, κυκλικά μοτίβα και περίεργες εγχαράξεις που χρονολογούνται πάνω από 5.000 χρόνια πριν. Οι αρχαιολόγοι έχουν προσπαθήσει να ερμηνεύσουν αυτά τα σημάδια, αλλά μέχρι σήμερα κανείς δεν έχει καταφέρει να αποκωδικοποιήσει το ακριβές νόημά τους. Μερικοί επιστήμονες πιστεύουν ότι οι εγχαράξεις μπορεί να είναι ένας αστρονομικός χάρτης, δείχνοντας θέσεις πλανητών και αστερισμών όπως φαίνονταν από τη Γη στην αρχαιότητα. Άλλοι θεωρούν ότι είναι ένα ιερό μέρος που χρησιμοποιούσαν οι αρχαίοι για τελετουργίες ή επικοινωνία με τους θεούς. Το 1965 οι αρχές αποφάσισαν να θάψουν ξανά την πέτρα για να την προστατεύσουν από βανδαλισμούς και φθορές. Παρέμεινε θαμμένη κάτω από το έδαφος για περισσότερα από 50 χρόνια, μέχρι που το 2015 μια ομάδα αρχαιολόγων την αποκάλυψε προσωρινά για να τη μελετήσει με σύγχρονες τεχνολογίες, συμπεριλαμβανομένης της τριδιάστατης σάρωσης. Το ερώτημα παραμένει, ήταν απλά μια μορφή αρχαίας τέχνης ή ένα κρυπτογραφημένο μήνυμα που δεν έχουμε ακόμα αποκρυπτογραφήσει? Το μυστήριο της πέτρας Κόχνο συνεχίζει να προβληματίζει τους ιστορικούς, αφήνοντας ανοιχτό το ενδεχόμενο να κρύβει ένα μήνυμα από έναν χαμένο πολιτισμό. Το μυστήριο του ανθρώπου από το Τάουρεντ. Το 1954, στο αεροδρόμιο Χανέντα του Τόκιο, οι τελωνειακοί υπάλληλοι αντιμετώπισαν μια από τις πιο περίεργες υποθέσεις στην ιστορία της αεροπορίας. Ένας άνδρας, κομψά ντυμένος και φαινομενικά φυσιολογικός, εμφανίστηκε στον γκισέ ελέγχου διαβατηρίων κρατώντας ένα διαβατήριο από μια χώρα που δεν υπήρχε, το Τάουρεντ. Ο άνδρας μιλούσε άπτεστα γαλλικά, ιαπωνικά και άλλες γλώσσες. Όταν οι αρχές του ζήτησαν να δείξει τον τόπο καταγωγής του στον χάρτη, έδειξε την Ανδόρα, μια μικρή χώρα μεταξύ Ισπανίας και Γαλλίας, αλλά εξοργισμένος ισχυριζόταν ότι το όνομα Ανδόρα δεν υπήρχε και ότι η χώρα του, το Τάουρεντ, υπήρχε εδώ και 1000 χρόνια. Τα έγγραφά του, διαβατήριο, τραπεζικοί λογαριασμοί και εταιρικές άδειες φαίνονταν γνήσια, αλλά καμία από τις εταιρείες που ανέφερε δεν υπήρχε επίσημα. Μπερδεμένες, οι αρχές τον τοποθέτησαν σε ένα ασφαλές δωμάτιο ξενοδοχείου υπό 24ωρη φύλαξη. Το επόμενο πρωί, όταν οι φρουροί μπήκαν στο δωμάτιο, ο άνδρας είχε εξαφανιστεί. Όλες οι έξοδοι ήταν κλειδωμένες και δεν υπήρχαν ενδείξεις διαφυγής. Παρά τις έρευνες,
δεν βρέθηκε ξανά κανένα ίχνος του, ούτε τα έγγραφά του. Μήπως ο άνδρας προερχόταν από μια εναλλακτική πραγματικότητα όπου το Taured υπήρχε, αλλά βρέθηκε κατά λάθος στο δικό μας κόσμο? Μήπως ήταν ένας πράκτορας με ψεύτικη ταυτότητα και υψηλόβαθμη τεχνολογία διαφυγής? Κάποιοι υποστηρίζουν ότι η ιστορία είναι φανταστική, αλλά δεν υπάρχουν στοιχεία που να τη διαψεύδουν οριστικά. Μέχρι σήμερα, το μυστήριο του ανθρώπου από το Taured παραμένει ανεξήγητο, τροφοδοτώντας θεωρίες συνωμοσίας και υποθέσεις για ταξίδια μεταξύ παράλληλων κόσμων. Ο βόμβος του Τάους. Στη μικρή και ήσυχη πόλη του Τάους, στο Νέο Μεξικό, κάτι παράξενο συμβαίνει εδώ και δεκαετίες. Ένας αδιάκοπος, ανεξήγητος βόμβος βασανίζει τους κατοίκους, ένας ήχος που δεν έχει σαφή πηγή ούτε προφανή εξήγηση. Κάποιοι τον περιγράφουν σαν ένα μακρινό βουητό, σαν το χαμηλό μουρμούρισμα μιας μηχανής που δεν σβήνει ποτέ. Άλλοι λένε πως τον αισθάνονται περισσότερο παρά τον ακούν, σαν μια δόνηση που διαπερνά τα πάντα. Το πιο παράξενο, δεν τον ακούνε όλοι. Μόνο ένα μικρό ποσοστό του πληθυσμού, περίπου το 2%, φαίνεται να επηρεάζεται. Για όσους όμως τον αντιλαμβάνονται, ο βόμβος γίνεται εφιάλτης. Προκαλεί αϊπνία, πονοκεφάλους, ακόμα και ψυχολογικές διαταραχές. Κάθε προσπάθεια να εντοπιστεί η πηγή του έχει αποτύχει. Δεν προέρχεται από κάποιο εργοστάσιο, ούτε από υποδομές της πόλης. Δεν είναι ραδιοκύματα, ούτε κάποιο γνωστό φυσικό φαινόμενο. Μερικοί ερευνητές πιστεύουν ότι πρόκειται για ένα γεωλογικό μυστήριο, έναν υπόκοφο ήχο που προέρχεται από τα βάθη της γης. Άλλοι θεωρούν ότι μπορεί να είναι αποτέλεσμα μυστικών στρατιωτικών πειραμάτων ή μιας τεχνολογίας που δεν έχουμε ακόμα κατανοήσει. Και έπειτα υπάρχει και η πιο ανησυχητική θεωρία, ότι ο βόμβος του Τάους είναι κάτι πέρα από τις δυνατότητες της επιστήμης να εξηγήσει. Ένα φαινόμενο που δεν υπακούει στους νόμους της φυσικής. Ό,τι και αν συμβαίνει, ένα είναι σίγουρο. Ο βόμβος συνεχίζεται. Και κανείς δεν γνωρίζει αν ή πότε θα σταματήσει. Το μυστήριο της κρύπτης του Vault B της Ινδίας. Στην Ινδία, κάτω από το περίφημο Temples of the Vault, κρύβεται ένα από τα πιο μυστηριώδη και αμφιλεγόμενα μυστήρια του κόσμου, η κρύπτη του Vault B. Αυτός ο χώρος, για τον οποίο λέγεται ότι είναι απόλυτα κλειστός και απροσπέλαστος για αιώνες, φυλάσσει μυστικά που πολλοί πιστεύουν ότι θα μπορούσαν να ανατρέψουν την ιστορία της ανθρωπότητας. Η ύπαρξή του αποκαλύφθηκε για πρώτη φορά το 1880, όταν οι αρχές προσπάθησαν να ανοίξουν τις κλειστές πόρτες του Vault B στην πόλη Sri Padmanabha Swami στο Κεράλα. Καθώς προσπαθούσαν να εισέλθουν, ανακάλυψαν ότι η κρύπτη ήταν ασφαλισμένη με ακατανόητες για την εποχή τεχνολογίες, φαινομενικά προστατευμένες από μια αρχαία κατάρα. Ακόμα και σήμερα, οι ελάχιστοι που έχουν καταφέρει να φτάσουν κοντά στην είσοδο του Vault B λένε ότι υπάρχει κάτι παράξενο στον αέρα, μια αίσθηση του άγνωστου που τους καταλαμβάνει. Ορισμένοι υποστηρίζουν ότι η κρύπτη περιέχει ανεκτήμητους θησαυρούς, σπάνια αντικείμενα, χρυσάφι, ιερά αντικείμενα που έχουν τη δύναμη να επηρεάσουν τον κόσμο. Άλλοι πιστεύουν ότι το Vault B φυλάσσει ένα μυστικό των θεών που παραμένει καλά κρυμμένο, αν και σχεδόν τίποτα δεν είναι γνωστό για το περιεχόμενό του. Αυτό που κάνει το μυστήριο ακόμη πιο βαθύ είναι ότι οι προσπάθειες να ανοιχτεί η κρύπτη έχουν αποτύχει. Κάθε απόπειρα που έγινε τα τελευταία 100 χρόνια κατέληξε σε αποτυχία ή και σε παράξενες συμπτώσεις. Οι υπεύθυνοι είτε εγκατέλειψαν την αποστολή, είτε έπεσαν σε δυσκολίες που παρέμειναν ανεξήγητες. Ο μύθος του Vault B συνεχίζει να προκαλεί παγκόσμιο ενδιαφέρον. Είναι η κρύπτη προστατευμένη από μια αρχαία δύναμη ή απλά από άγνωστη τεχνολογία? Μήπως το Vault B πραγματικά κρύβει τα πιο σκοτεινά μυστικά του κόσμου? Το μόνο που ξέρουμε με σιγουριά είναι ότι η κρύπτη παραμένει σφραγισμένη και το μυστήριο της κρύπτης του Vault B δεν έχει ακόμα αποκαλυφθεί. Πριν προχωρήσουμε στην παρουσίαση των επόμενων 5 ανεξιχνίαστων μυστηρίων που παραμένουν άλυτα έως το 2024, σας ενθαρρύνουμε να εγγραφείτε στο κανάλι μας για να ενημερώνεστε για περισσότερες ιστορίες που αξίζει να υποθούν. Εάν βρήκατε το βίντεο ενδιαφέρον μέχρι τώρα, κάντε like και μοιραστείτε το με τους φίλους σας. Αυτό θα βοηθήσει τον αλγόριθμο του YouTube να το προτείνει σε ένα ευρύτερο κοινό. Το μυστήριο των νησιών Φλάναν.
Ανατολικά της Σκωτίας, στις απομακρυσμένες θάλασσες του Βορείου Ατλαντικού, βρίσκονται τα νησιά Φλάναν, μια μικρή και ανεξερεύνητη ομάδα νησιών, τα οποία είναι γνωστά για την απομόνωσή τους και τη μοναχική τους ιστορία. Ωστόσο, τα νησιά Φλάναν έγιναν διάσημα όχι για τη φυσική τους ομορφιά, αλλά για ένα από τα πιο ανατριχιαστικά μυστήρια της θαλάσσιας ιστορίας. Το 1900, οι 3 φύλακες του φάρου που βρισκόταν στην κορυφή ενός από τα νησιά εξαφανίστηκαν χωρίς ίχνη. Όταν το πλοίο Χέσπερους έφτασε για να τους φέρει προμήθειες, ανακάλυψε ότι οι 3 φύλακες είχαν εξαφανιστεί χωρίς καμία εξήγηση. Οι πόρτες του φάρου ήταν κλειστές, τα φώτα του είχαν σβήσει και όλα τα προσωπικά αντικείμενα των φυλάκων ήταν στη θέση τους, ακόμα και τα γεύματά τους, μισοφαγωμένα, έμοιαζαν να είχαν εγκαταλειφθεί ξαφνικά. Δεν υπήρχαν ενδείξεις αναταραχής ή παραβίασης του χώρου, αλλά ούτε και κανένα ίχνος του πού είχαν πάει. Η πιο παράξενη ανακάλυψη ήταν ότι όλα τα ρολόγια του φάρου ήταν σταματημένα, σαν κάτι να είχε συμβεί και είχε κόψει τη σύνδεση με τον έξω κόσμο. Η πιο μυστηριώδης από όλες τις λεπτομέρειες είναι ότι στο ημερολόγιο του φάρου, μία ημέρα πριν την εξαφάνιση, οι 2 φύλακες ανέφεραν ότι είδαν μια ξαφνική καταιγίδα παρά την καλοσύνη που επικρατούσε εκείνη την ημέρα, ενώ το τρίτο μέλος της ομάδας είχε παρατηρήσει ένα παράξενο φως στον ουρανό που δεν μπορούσαν να εξηγήσουν. Αμέσως ξεκίνησε η έρευνα, αλλά παρά τις πολυάριθμες προσπάθειες και τις έρευνες στο νησί, οι φύλακες δεν βρέθηκαν ποτέ. Ο φάρος παραμένει μέχρι και σήμερα εγκαταλειμμένος και το μυστήριο της εξαφάνισής τους συνεχίζει να στοιχιώνει τα νησιά Φλάναν, προσθέτοντας ακόμα ένα κεφάλαιο στο μεγάλο βιβλίο των ανεξήγητων θαλασσίων μυστηρίων. Ποιες ήταν οι πραγματικές συνθήκες που οδήγησαν στην εξαφάνιση των 3 ανδρών? Μήπως υπήρξε μια φυσική καταστροφή ή κάτι υπερφυσικό συνέβη στην απομόνωση του φάρου? Το μυστήριο παραμένει άλυτο και η ιστορία των νησιών Φλάναν συνεχίζει να προκαλεί ανατριχύλα. Η εξαφάνιση του Μπεντζαμίν Μπάθερστ. Στις αρχές του 19ου αιώνα, η Ευρώπη ζούσε σε μια εποχή αναταραχής. Ο πόλεμος ήταν παντού και οι άνθρωποι ήταν συνήθως αναγκασμένοι να ταξιδεύουν σε επικίνδυνες περιοχές. Στο κέντρο αυτής της καταιγίδας βρέθηκε ο Μπεντζαμίν Μπάθουρστ, ένας Άγγλος διπλωμάτης και πολιτικός, ο οποίος το 1809, εν μέσω των Ναπολεόντιων πολέμων, ταξίδευε από την Γερμανία προς την Αγγλία. Η ιστορία της εξαφάνισής του ξεκίνησε στο μικρό χωριό Πότσταμ στη Γερμανία, όταν ο Μπάθουρστ μαζί με τον υπηρέτη του και τον συνοδό του σταμάτησε για να κάνει ένα διάλειμμα ενώ ταξίδευε. Είχε μόλις ολοκληρώσει μια κρίσιμη αποστολή και επρόκειτο να συναντήσει τον Άγγλο πρέσβη στο Βερολίνο. Εκεί, στο σημείο όπου σταμάτησε για να ξεκουραστεί, η ιστορία παίρνει μια σκοτεινή τροπή. Όταν οι σύντροφοι του μπήκαν σε έναν κοντινό πανδοχείο, ο Μπάθουρστ παρέμεινε στο κάρο του για λίγο. Ωστόσο, λίγα λεπτά αργότερα, όταν βγήκαν για να τον ελέγξουν, εκείνος είχε εξαφανιστεί. Δεν υπήρχε κανένα ίχνος του, ούτε το κάρο, ούτε οι αποσκευές του. Κανείς δεν είχε δει τίποτα. Ούτε κραυγές, ούτε κάποια ένδειξη που να μαρτυρούσε κάποια επίθεση ή απαγωγή. Οι ερευνητές εξέτασαν τον τόπο της εξαφάνισης και διαπίστωσαν ότι το έδαφος γύρω από το σημείο ήταν αδιάφορο. Τίποτα δεν υποδήλωνε ότι είχε συμβεί κάτι βίαιο. Οι υποθέσεις άρχισαν να πέφτουν βροχή. Μήπως ο Μπάθουρστ είχε πέσει θύμα απαγωγής από μυστικούς πράκτορες, είχε σκοτωθεί από ληστές, ή μήπως την ώρα που κανείς δεν τον έβλεπε είχε πέσει θύμα κάποιου υπερφυσικού φαινομένου. Η εξαφάνιση του Μπέντζαμιν Μπάθουρστ παραμένει ένα από τα πιο παράξενα μυστήρια της εποχής του, χωρίς καμία αποδεκτή εξήγηση. Και ενώ το όνομά του ξεθόριασε με το χρόνο, το μυστήριο του πώς και γιατί εξαφανίστηκε από το κάρο του, χωρίς να αφήσει κανένα ίχνος, συνεχίζει να προκαλεί ερωτήματα. Η μοίρα του Μπάθουρστ παραμένει ανεξήγητη και το όνομά του συνδέεται με τις πιο σκοτεινές πλευρές της ιστορίας. Το μυστήριο του βασιλιά Αρθούρου. Η ιστορία του βασιλιά Αρθούρου και των υποτών της στρογγυλής τραπέζης είναι γνωστή σε όλο τον κόσμο, γεμάτη ηρωικές μάχες, μαγεία και μυθικά πλάσματα. Αλλά παρόλο που είναι μία από τις πιο αγαπημένες και δημοφιλείς ιστορίες όλων των εποχών, το μυστήριο του βασιλιά Αρθούρου παραμένει ανεξήγητο. Πολλοί πιστεύουν ότι ο Αρθούρος ήταν ένας πραγματικός βασιλιάς που κυβέρνησε τη Βρετανία τον 5ο και 6ο αιώνα, ενώ άλλοι υποστηρίζουν ότι είναι απλώς μια μυθολογική φιγούρα. Ενώ οι αρχαίοι θρύλοι περιγράφουν με ζωντάνια τη ζωή του και τις περιπέτειές του,
η πραγματική του ύπαρξη είναι αβέβαιη. Το πρώτο μεγάλο ερώτημα που προκύπτει είναι αν ο Αρθούρος υπήρξε ποτέ πραγματικά. Τα αρχαία κείμενα και οι γραφές που αναφέρονται σε αυτόν, όπως οι ιστορίες του Geoffrey of Monmouth και του Chrétien de Troyes, περιγράφουν τον Αρθούρο ως έναν ηρωικό βασιλιά, αλλά τα αποδεικτικά στοιχεία είναι ασαφή και αντιφατικά. Εξάλλου, δεν έχουν βρεθεί κάποιοι επιβεβαιωμένοι ιστορικοί πόροι που να τεκμηριώνουν την ύπαρξή του. Το δεύτερο μυστήριο είναι το κάστρο του Κάμλοτ, το οποίο σύμφωνα με τους θρύλους υπήρξε η έδρα του Αρθούρου και των υποτών του. Αλλά κανείς δεν έχει ανακαλύψει ποτέ την ακριβή τοποθεσία του κάστρου. Παρά τις προσπάθειες των αρχαιολόγων και των ερευνητών, η θέση του Κάμλοτ παραμένει ασαφής και το ερώτημα αν ήταν πραγματικό ή απλώς μέρος της μυθολογίας συνεχίζει να στοιχειώνει. Αλλά το μεγαλύτερο από όλα τα μυστήρια είναι η εξαφάνιση του βασιλιά Αρθούρου. Σύμφωνα με τον θρύλο, μετά τη μάχη του Βοσγουέιν, ο Αρθούρος τραυματίστηκε σοβαρά και έφυγε για το νησί της Αελίν, όπου αναπαύθηκε μέχρι τη στιγμή που θα χρειαζόταν να επιστρέψει και να σώσει τη Βρετανία από έναν νέο κίνδυνο. Οι θρύλοι λένε ότι ο Αρθούρος δεν πέθανε ποτέ, αλλά ότι απλώς χάθηκε, περιμένοντας τη στιγμή της επιστροφής του. Αλλά ποιος μπορεί να πει αν αυτός ο μύθος είναι πραγματικός ή αν είναι απλώς μια ιστορία που πέρασε από γενιά σε γενιά. Το μυστήριο του βασιλιά Αρθούρου συνεχίζει να προκαλεί την φαντασία των ανθρώπων μέχρι και σήμερα. Υπήρξε ποτέ? Και αν ναι, πού είναι τώρα? Μήπως οι θρύλοι του περιέχουν περισσότερη αλήθεια από όσο φανταζόμαστε? Η αλήθεια του Αρθούρου παραμένει ασαφής, αλλά η ιστορία του συνεχίζει να εμπνέει και να προκαλεί το μυαλό. Η ανεξήγητη μαζική εξαφάνιση των Βίκινγκ στη Γροιλανδία. Ανατολικά της Αρκτικής, στα παγωμένα και άγρια νερά της Γροιλανδίας, οι Vikings δημιούργησαν μια ευημερούσα αποικία κατά τον 10ο αιώνα. Ήταν η Γροιλανδική Βίκινγκ αποικία, μια ομάδα που άντεξε τους σφοδρούς χειμώνες και κατάφερε να αναπτύξει έναν αξιοσημείωτο πολιτισμό. Όμως, η ιστορία τους πήρε μια μυστηριώδη και ενιγματική τροπή. Τον 15ο αιώνα, οι αποικίες των Vikings στην Γροιλανδία ξαφνικά εγκαταλείφθηκαν. Δεν υπήρξαν προειδοποιήσεις ή ενδείξεις για τη μαζική αποχώρησή τους. Όλα τα ίχνη της ζωής τους, τα σπίτια τους, οι εκκλησίες και οι αποθηκευτικοί χώροι βρέθηκαν εγκαταλειμμένα. Οι άνθρωποι χάθηκαν χωρίς να αφήσουν κανένα σημάδι πίσω τους. Αυτό που καθιστά την εξαφάνιση τόσο παράξενη είναι ότι οι Vikings είχαν αναπτύξει ένα σύστημα εμπορίου, ήταν ικανοί κτηνοτρόφοι και είχαν οργανώσει εκτεταμένα δίκτυα. Παρόλα αυτά, άφησαν πίσω τους όλο αυτόν τον πολιτισμό χωρίς καμία εξήγηση. Οι τελευταίοι καταγεγραμμένοι έγγραφοι αναφέρονται σε μια αυξανόμενη πίεση από τους Ινουίτ και έναν αυξανόμενο κίνδυνο από το περιβάλλον, αλλά δεν υπάρχουν στοιχεία που να εξηγούν την πλήρη εγκατάλειψη των αποικιών. Ορισμένοι ερευνητές πιστεύουν ότι οι Vikings, ενώ ήρθαν αντιμέτωποι με την αυξανόμενη ψύχρα του κλίματος της μικρής εποχής παγετώνων, δεν κατάφεραν να επιβιώσουν. Άλλοι όμως θεωρούν ότι η εξάντληση των φυσικών πόρων της περιοχής και οι συχνές επιθέσεις από γειτονικές φυλές έπαιξαν ρόλο στην εγκατάλειψη. Υπάρχουν όμως και πιο ακραίες θεωρίες. Κάποιοι υποστηρίζουν ότι οι Vikings απλά εξαφανίστηκαν χωρίς ίχνη, αφήνοντας το νησί και επιστρέφοντας στους τόπους τους, ίσως μετά από κάποια τρομερή φυσική καταστροφή ή ακόμη και κάποιο είδος ανεξήγητης καταστροφής. Η ιστορία τους παραμένει ένα από τα πιο ανυπόστατα και ελκυστικά μυστήρια της αρχαίας ιστορίας. Γιατί εγκατέλειψαν οι Vikings στη Γροιλανδία? Ήταν η εξάντληση των πόρων, η πείνα ή κάτι άλλο που τους ανάγκασε να φύγουν τόσο ξαφνικά και χωρίς προειδοποίηση. Η εξήγηση της μαζικής αυτής εξαφάνισης παραμένει ανοιχτό ερώτημα, με τις θεωρίες να είναι πολλές, αλλά η αλήθεια παραμένει βαθιά θαμμένη στο χιόνι της Γροιλανδίας. Η εξαφάνιση του D.B. Cooper. Ένα από τα πιο μυστηριώδη και ενιγματικά εγκλήματα στην ιστορία των Ηνωμένων Πολιτειών Αμερικής είναι η εξαφάνιση του D.B. Cooper, του αδίστακτου αεροπειρατή που εκτέλεσε το πιο τολμηρό σχέδιο απαγωγής αεροσκάφους που έχει καταγραφεί ποτέ. Το 1971, ο Cooper, που χρησιμοποιούσε αυτό το όνομα σαν ψευδώνυμο το οποίο δεν ταυτοποιήθηκε ποτέ, εκτέλεσε την πιο εντυπωσιακή και παράξενη αεροπειρατεία στην αμερικανική ιστορία. Όλα ξεκίνησαν όταν ο Cooper μπήκε σε ένα αεροσκάφος της Northwest Orient Airlines, το οποίο εκτελούσε πτήση από το Portland στο Seattle.
Κατά τη διάρκεια της πτήσης, λίγο μετά την απογείωση, ο άντρας έδωσε ένα σημείωμα στην αεροσυνοδό, το οποίο ανέφερε ότι είχε μια βόμβα με την οποία θα ανατινάξει το αεροπλάνο, εκτός αν του παραχωρηθούν 4 αλεξίπτωτα και το ποσό των $200,000, τα οποία να τον περιμένουν στο αεροδρόμιο του Σιάτλ. Το αεροπλάνο προσγειώνεται στο Σιάτλ και ο αεροπειρατής ανταλλάσσει τους 36 επιβαίνοντες με τα χρήματα και τα αλεξίπτωτα. Σκοπεύει να πάει στο Μεξικό και έτσι αποφασίζει να κρατήσει κάποια από τα μέλη του προσωπικού για να φτάσει στον προορισμό του. Ο αεροπειρατής ζητά από τον πιλότο να πετάει όσο πιο αργά γίνεται και σε χαμηλό υψόμετρο και διατάζει τη μοναδική αεροσυνοδό που έχει απομείνει να μπει στο πιλωτήριο και να κλείσει την κουρτίνα. Λίγο αργότερα, ένα φωτάκι ανάβει στο ταμπλό του πιλωτήριου ότι έχει ανοίξει η πίσω πόρτα του αεροπλάνου. Γύρω στις 8 το βράδυ, κοντά στην περιοχή Ρενό, ο Κούπερ έκανε κάτι που κανείς δεν μπορούσε να φανταστεί. Φόρεσε το αλεξίπτωτο και πήδηξε από την πίσω πλευρά του αεροπλάνου, έχοντας επάνω του τα $200,000. Αεροπειρατής και λεφτά έκαναν φτερά. Οι κυβερνήτες του σκάφους προσγειώθηκαν ομαλά και με ασφάλεια, αλλά ο Κούπερ είχε εξαφανιστεί. Το πιο τρομακτικό κομμάτι της ιστορίας ήταν ότι, παρά τις εκτεταμένες έρευνες, δεν βρέθηκαν ποτέ τα ίχνη του D.B. Cooper ή των χρημάτων. Οι αρχές παρέμειναν σαστισμένες και δεν κατάφεραν να εντοπίσουν ούτε τον αεροπειρατή, ούτε το σημείο προσγείωσής του. Αν και κάποιες σκέψεις επικεντρώθηκαν στο ότι μπορεί να έχασε τη ζωή του κατά την πτώση, άλλοι πιστεύουν ότι ο Κούπερ ήταν εκπαιδευμένος στρατιώτης ή αλεξιπτωτιστής και διέφυγε χωρίς να αφήσει ίχνη. Με την πάροδο των χρόνων, οι θεωρίες περί της ταυτότητας του D.B. Cooper ποικίλουν. Είτε πρόκειται για έναν ανεξιχνίαστο κακοποιό, είτε για μια απίστευτα τολμηρή πράξη που απέδειξε την αδιανόητη ικανότητα να διαφύγει, το μυστήριο γύρω από την εξαφάνιση του D.B. Cooper παραμένει ένα από τα πιο αξιοσημείωτα ανεξιχνίαστα εγκλήματα στην ιστορία. Αλλά η ερώτηση παραμένει: ποιος ήταν ο D.B. Cooper και τι συνέβη πραγματικά μετά την πτώση του από το αεροπλάνο? Η αλήθεια παραμένει άγνωστη και το όνομα του Cooper συνεχίζει να στοιχιώνει τη φαντασία μας. Αυτά ήταν τα 10 ανεξιχνίαστα μυστήρια που παρέμειναν άλυτα έως το 2024, μυστήρια που μας θυμίζουν ότι, παρά την τεχνολογική μας πρόοδο, ο κόσμος μας εξακολουθεί να κρύβει ανεξήγητα φαινόμενα. Μήπως υπάρχουν δυνάμεις που δεν κατανοούμε ακόμα? Μήπως κάποια μυστήρια δεν πρέπει ποτέ να λυθούν? Ή μήπως τελικά η αλήθεια είναι πιο τρομακτική από όσο φανταζόμαστε? Μείνετε συντονισμένοι στο κανάλι Ιστορίες, που αξίζει να υποθούν, γιατί το επόμενο μυστήριο ίσως να είναι πιο κοντά από όσο νομίζετε.